την τελευταία Κυριακή και κυρίως την καθαρή Δευτέρα, κατεβαίνουν τρέχοντας από τις γειτονιές κτηνοτρόφοι φορώντας κουδούνια και προβιές που τα χτυπάνε με θόρυβο. Άλλες μεταμφιεσμένοι ξεκινάνε με όργανα για να συναντηθούν όλοι μαζί στην πλάτσα, την πλατεία του χωριού. Χορεύουν μπάλους και κυρίως τον αξιώτικο χορό, τη βλάχα. Πρώτα χορεύουν τα παιδιά και στη συνέχεια οι μεγάλοι. Τα κουδούνια τα χτυπάνε για να διώξουν τις αρρώστιες από τα γιδοπρόβατα. Η αρρώστια, λένε, είναι ένα ζώο διαβολικό που τρομάζει τα γιδοπρόβατα και το φάνε. Στα περισσότερα χωριά της Νάξου, τις απόκριες γίνονται χειροσφάλια. Οι ντόπιοι λένε πως μια εβδομάδα πριν τη σφαγή του, ο χείρος δεν τρώει όταν τον ταΐζουν, γιατί είναι χολωμένος, λυπημένος.